να υπακούει στις οδηγίες του ιδιοκτήτη και να συμπεριφέρεται ως φύλακας. Ο Ιγκόρ είναι μεσήλικας για τετράποδο. Στα 7 του χρόνια όμως δεν μοιάζει, είναι ένας άριστος σωματοφύλακας που εκτελεί πιστά τις εντολές του αφεντικού του. Κύριε Τάντο, η επίθεση είναι το πιο δύσκολο κομμάτι στην εκπαίδευση. Θέλει το πιο ικανό αφεντικό στο να συντηρεί την υπακοή του σκύλου του και να έχει και πολύ καλά κοινωνικοποιημένο το σκύλο του πρώτα και μετά παίζει τέτοια πράγματα. Στην ουσία επιθέσεις πρέπει να παίζουμε σε ελάχιστα σκυλιά, σε σκυλιά δηλαδή τα οποία το αφεντικό τους κυβερνάει το σκύλο εντελώς και είναι τελείως κοινωνικά. Η δολοφονική μας Έλενος Πίτμπουλ δεν τρομάζει όμως τα μικρά παιδιά. Ο Ιγκόρ είναι άριστα εκπαιδευμένος ώστε να μην επιτίθεται σε όποιον δεν πρόκειται να βλάψει το αφεντικό του. Τα παιδιά από το σχολείο σχόλασαν και ο Ιγκόρ δεν χάνει ευκαιρία να γίνει η μασκότ τους και να αφαιθεί στα τρυφερά χάδια των μικρών του φίλων. Γιατί δεν ακούει. Για να δουν ότι είναι καλά τα σκυλιά. Η εκπαίδευση είναι το α και το ω, λένε οι ειδικοί, για όλα τα σκυλιά ανεξαρτήτως ράτσας και σωματότυπου. Αυτός που πρέπει να εκπαιδευτεί πρώτος όμως είναι ο άνθρωπος, ώστε με τη σειρά του να γίνει καλό αφεντικό και ο σκύλος να μην τον προδώσει ποτέ με τη συμπεριφορά του. Σούζα. Κολλάτο. Μπράβο. Μπράβο. Κάτσε. Υπάρχουν κάποιοι κανόνες που δείχνουν το ποιος είναι ο αρχηγός της αγέλης στη φύση του σκύλου. Αυτοί οι κανόνες πρέπει να τηρούνται υπέρ του αφεντικού. Αν τηρούνται υπέρ του σκύλου. Το αφεντικό δηλαδή είναι ο αρχηγός της αγέλης για το σκύλο. Ναι. Λοιπόν, ο σκύλος αυτό ξέρει, δεν ξέρει κάτι άλλο. Τα γονίδια του αυτό το διατάζουν. Εκεί. Ακίνητος. Πιάστε. Μπράβο. Μπράβο. Ο Ιγκόρ κάνει τσουλήθρα. Μπράβο το παλικάρι μου, έλα. Μπράβο. Κάνει τον τερματοφύλακα. Μπράβο. Παίζει με τα παιδιά. Αλλά όταν χρειαστεί, λειτουργεί καλύτερα από τον πιο ακριβοπληρωμένο σύνοδο ασφαλείας υψηλών προσώπων. Το μυστικό μας, είπε ο εκπαιδευτής, είναι ένα. Δώστε αγάπη σε τετραποδά σας, αλλά μην ξεχνάτε ότι ο σκύλος δεν είναι άνθρωπος και θέλει δυναμικό αφεντικό.